Καλημέρα από το περίεργο Μόναχο, και λέω περίεργο γιατί από τη μία έχει κρύο, χθες που ήρθα είχε βροχές. Εντάξει, όχι κάτι ιδιαίτερο από βροχή, αλλά είχε μια, έτσι, ένα ψηλόβροχο. Σήμερα φυσάει, αλλά έχει και ήλιο. Γενικότερα από ένα πάρα πολύ περίεργο Μόναχο. Είμαι ο Αλέκος. Καλώς ήρθατε σε ένα άλλο βίντεο ποδοσφαιρικό Match Days Vlogs. Ισπανία, Πορτογαλία σήμερα έχει το πρόγραμμα. Τελικός Nations League. Φοράω και την ελληνική σημαία για να μην νομίζουν οι Ισπανοί ότι είμαι Ισπανός και μου μιλάνε ισπανικά και δεν καταλαβαίνω τίποτα. Θα τους μάθω να μιλάνε αγγλικά, δεν πειράζει. Ένα μάτς αρκετά ενδιαφέρον, γιατί από τη μία πλευρά είναι ο Ρονάλντο, από την άλλη πλευρά έχουμε την εθνική Ισπανία, κλασικά ωραία, μια χαρά. Οι Ισπανοί που ο Ρονάλντο έπαιζε στη Ρεάλ, πώς θα γίνει τώρα το πρόγραμμα, το παιχνίδι, τι θα κάνουνε? Η Γερμανία, ας πούμε, όταν έπαιζε με την Πορτογαλία, φώνασε το όνομα του Μέση ρυθμικά. Οι Ισπανοί, οι μισοί θα το κάνουν, οι άλλοι μισοί τι θα κάνουνε? Τέλος πάντων, λοιπόν, καλημέρα από το Μόναχο. Αυτή ήταν μια ωραία εισαγωγή. Ελπίζω να έχουμε μια πάρα πολύ ωραία συνέχεια στο παιχνίδι, πιο πολύ από την καιρό παρά από τους οπαδούς της Πορτογαλίας και της Ισπανίας. Και τα λέμε αργότερα. Πώς το λένε οι Γερμανοί? Auf Wiedersehen. Λοιπόν, βρίσκομαι μέσα στην Allianz Arena. Η ώρα είναι 8.30, σε ένα μισάρο αρχίζει το παιχνίδι. Πάντα μιλάω σε ώρα Γερμανίας, τοπική ώρα. Ώρα Ελλάδος είναι αυτή τη στιγμή 9.30, το μάτς αρχίζει στις 10. Μια πολύ όμορφη ατμόσφαιρα επικρατεί και από τις δύο πλευρές. Όσο μπύρα και αν έχουν πιει οι Ισπανοί και οι Γερμανοί, είναι αρκετά normal, μπορώ να πω. Το normal θα μου πει κάποιος είναι σχετικό. Μπορεί να φαίνονται normal και εν τέλει να είναι full μεθυσμένοι και την αγάπη και όλα αυτά που μοιράζουν να την κάνουν έτσι. Όπως και να έχει, όταν ερχόμουν εγώ, ήμουνα μέσα σε ένα τρένο γεμάτο Πορτογάλους. Με πέτυχε ένας κυριούλης με την κόρη του και με την γυναίκα του. Με έκαναν και αυτή η αγκαλιά εκεί πέρα. Δεν νομίζω ότι είχε πιει ο κυριούλης, γιατί έχει και την οικογένειά του. Πολύ καλή γενικά και οι Πορτογάλοι, αλλά λίγο σε παραπάνω εκτίμηση έχω τους Ισπανούς και γι' αυτόν τον λόγο είμαι και με την ισπανική φανέλα αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Λοιπόν, θα ανηφορήσω σιγά σιγά προς την κερκίδα μου και ελπίζω τα επόμενα πλάνα να είναι αρκετά όμορφα από το γήπεδο, γιατί δεν ξέρω αν μου έχουν πάρει τη θέση, αν έχω κάποιον ψηλό μπροστά μου, η θέαση πως θα είναι, γιατί είναι στο δεύτερο διάζωμα του γηπέδου. Αυτά. Μπήκαμε στο γήπεδο, η ατμόσφαιρα φυσικά είναι πάρα πολύ εκρηκτική, είναι πάρα πολύ όμορφη, πάρα πολύ καλή, χωρίς να υπάρχουν προβλήματα ούτε από τη μία ούτε από την άλλη πλευρά. Βρίσκομαι στο ένα κεντρικό κομμάτι του γηπέδου, απέναντι από εκεί που είναι η πισίνα των παικτών. Είναι το πιο central κομμάτι του γηπέδου. Καλή ορατότητα, πάω να βρω τη θέση μου, να δω πώς θα είναι και από εκεί η ορατότητα, αλλά θεωρώ πως και για δεύτερο διάστημα που είναι αρκετά όμορφο όλο το θέαμα.
for final of the UEFA Nations League Finals 2025. Your teams, Portugal and Spain. The lineup for Spain. Recordamos la alineación por la selección de España. 23, Unai Simón. 3, Robin Alarmán. 8, Fabián Ruiz. 11, Nico Williams. 12, Dean Hausen. Πρώτη καλή ευκαιρία στο 5 για την Πορτογαλία. Από ένα κόρνερ η μπάλα βγαίνει έξω από την περιοχή. Εκτέλεση ο Κονσέισάο. Ο Κονσέισάο, η μπάλα πάνω από το δοκάρι του Ουνάι Σιμών. Γκολ για την Ισπανία το γκολ εξετάζεται στο VAR. Περιμένουμε. Το γκολ μέτρησε. Γκολ 1-0 ο Θουμπιμέντι. Περιμένω το λεπτό τώρα, παιδιά. Στο 22. Goal scored for Spain by player number 18, Martin Zubimendi. Γκολ και για την Πορτογαλία. Νούνο Μέντες. Εξετάζεται και αυτό στο VAR στο 25ο λεπτό. Και αναμένουμε την απάντηση από τον VAR. Έλα. Και έχουμε γκολ. Έχουμε Goal scored for Portugal by player number 25, Nuno Mendes. Έχουμε γκολ Portugal 1, Spain 1. για την Πορτογαλία. Tor für Portugal durch den Spieler mit der Nummer 25, durch Nuno Mendes. Portugal 1, Spanien 1. Ωραία. Για την Πορτογαλία με τον Νούνο Μέντες. Το γκολ μετράει 1-1 στο 27ο λεπτό. 1-1. Αυτά. Ημίχρονος στην αρένα του Μονάχου, στην Allianz Arena. 2-1 το σκορ. Η Ισπανία πήγε καλύτερα στον αγωνιστικό χώρο, έπαιξε καλύτερη μπάλα, έκανε πιο πολλές ευκαιρίες, έβαλε το γκολ πρώτη. Και η λογική έλεγε ότι θα συνεχίσει, θα παραμείνει στο ίδιο τέμπο, θα προσπαθήσει να βάλει και άλλα γκολ, λοιπόν, θα πιέσει. Μετά αυτού δεν κατάλαβε κανείς τι έκανε, δηλαδή ακόμα και οι Ισπανοί δίπλα μου παραπονιόντουσαν. Προσπάθησε να πάει με αποτέλεσμα 1-0 υπέρ της. Μετά από 5 λεπτά ο Νούνο Μέντες τους τιμώρησε. Το γκολ του Θουμπιμέντι μπήκε στο 21ο λεπτό. Στο 26ο ο Θουμπιμέντι, ο Νούνο Μέντες κάνει το 1-1 και στο 45 ο Ιαθάμπαλ δίνει προβάδισμα στην Ισπανία. Ημίχρονο 2-1. Και περιμένουμε για ένα δεύτερο σίγουρα στο τερπαστικό ημίχρονο. Και ελπίζουμε να το πάρει η Ισπανία. Αυτά. 2-2 με τον Κριστιάνο Ρονάλντο στο 50 κάτι να σκοράρει για την Ισπανία. Έχω εδώ και την γιγαντοθόνη έξω από το γήπεδο. Ήθελα να πάω το Αλέατο και πάλι καλά το βάλε λίγο πριν κατέβω το σκαλιάρι να φύγω. 2-2 λοιπόν, στο 68 βρισκόμαστε και πάω μέσα. Τέλος αγώνα, 2-2. Οδεύουμε για παράταση, τέλος κανονικής διάρκειας. Να το θέσω καλύτερα. Ο Μπρούνο Φερνάντο τέλος πήγε να βάλει ένα πολύ ωραίο free kick. Το πήγε κάπως απευθείας, κάπου βρήκε μπάλα, πήγε να την τζιμίσει κάποιος άλλος μέσα στην περιοχή. Νομίζω ήταν ο Γκοντζάλο Ράμος. Κατέληξε out.
Τέλος αγώνα λοιπόν κανονικής διάρκειας. Είναι ένα μάτς που δεν θέλει να τελειώσει καθόλου. Δηλαδή είναι ένα μάτς που είναι ένας τελικός για την ακρίβεια που ευχαριστιέμαι και με πολλά γκολ και με Κριστιάνο Ρονάλντο να έχει σκοράρει και είναι ένας τελικός που είναι από αυτούς τους αγώνες που δεν θέλει να τελειώσουν. Λοιπόν, για να δούμε, 30 λεπτά ακόμα. Μπορεί να έχουμε και πέναλτι. Τέλος αγώνα, τέλος και 120 λεπτών, ισόπαλο το σκορ, έχουμε πέναλτις, για να δούμε τι θα δούμε, ποιος θα είναι απόψινός νικητής.
celebration of the full-time score. Portugal 2, Spain 2. With the results after penalties. Portugal winning 5-3 after penalties. Meine Damen und Herren, wir bestätigen den Endstand. Portugal 2, Spanien 2 nach Elfmeterschießen. Gewinnt Portugal mit 5-3. Λοιπόν, επιστροφή και κλείσιμο από το σπίτι. Το μάτς ήταν πραγματικά πολύ καλό, πολύ ωραίο, ένα διαφορετικό παιχνίδι, ένας τελικός Nations League με νικήτρια την Πορτογαλία στα πέναλτι. Εγώ φυσικά ήμουνα με την Ισπανία. Όπως και να έχει, ένας πολύ ωραίος αγώνας με πολλά γκολ. Αυτά. Οπότε τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Εντάξει, like, subscribe και ciao.